Γεια σας φίλοι μου! Γεια σας φίλοι μου, γεια σας! Ο παππούς είναι διακοπές στην Ελλάδα, οπότε μας ανέθεσε να φτιάξουμε βίντεο. Και τι φτιάξαμε εμείς? Φρέσκη πίτσα! Φανταστικές πίτσες. Φανταστική! Τις φτιάξαμε στο ξυλόφουρνο, αλλά σας δείξαμε και πώς γίνεται στον κανονικό το φούρνο. Αν δεν ξέρεις ποιος είναι αυτός, είναι ο Πλάου Βασίλης. Είναι ο ξάδερφος της Έλενας. Λοιπόν, θα σας δείξουμε τώρα πώς γίνεται το βίντεο. Ναι. Για να φτιάξουμε την πίτσα με το προζύμι, πρέπει να ακολουθήσουμε τις αναλογίες που δείχνει εδώ πέρα. Δηλαδή, εμείς τώρα θα φτιάξουμε 4 ζυμάρια πίτσας από 250 γραμμάρια το καθένα. Ναι. Που σημαίνει σύνολο 1 κιλό μάζα. 1 κιλό ζυμάρι πρέπει να φτιάξουμε. Και θα ρίξει η Έλληνα πρώτα μέσα το νερό. Μέσα στο μπολάκι. Θα της φέρω και μια κουτάλα. Ωραία, ρίξει και το αλάτι. Μπράβο. Και θα κάνει ένα ανακάτεμα, λίγο να διαλυθεί το αλάτι. Θα πάρω εγώ αυτά από εδώ να μας ενοχλούν. Για να ρίξω το προζύμι, θα το ρίξω εγώ Έλληνα για να το ζυγίσω κιόλας, ναι. Ναι. Κοιτάξτε εδώ τι ωραίο προζύμι. Και πώς ξέρουμε αν το προζύμι είναι έτοιμο? Από πώς φαίνεται. Από πώς φαίνεται και αν επιπλέει. Βλέπετε εδώ τώρα. Στο νερό αυτό επιπλέει. Ναι. Που σημαίνει ότι έχει πάρει τον αέρα του και έχει φουσκώσει. Αν το πατήσεις μπορεί να γίνει σαν να μην επιπλέει άλλο. Ακριβώς. Εδώ είμαστε καλά. Ουπ. Φανταστικό πράγμα. Φανταστικό. Τώρα το κάνει λίγο ένα ανακάτεμα η Έλενα. Τώρα θα ρίξουμε μέσα το αλεύρι. Τώρα θα γίνει λίγο πιο έτσι. Τώρα θα γίνει ζυμαράκι η Έλενα. Θα ρίξουμε όλο μέσα και κάτω ένα ανακάτεμα. Για δώσε λίγο σε μένα Έλενα. Ναι. Τώρα θέλουμε ίσα ίσα να δημιουργηθεί το ζυμάρι μας. Να ανακατευτεί δηλαδή το αλεύρι με το νερό και το προζύμι. Μυστικό της επιτυχίας με το προζύμι είναι η υπομονή. Θέλει λίγο το χρόνο του. Αυτό θέλουμε. Σε αυτή τη φάση τίποτα άλλο. Να έχει γίνει ένα ζυμάρι. Δεν το ζυμώνουμε, απλά το ανακάτεψα λίγο με την κουτάλα. Και τώρα θα το αφήσουμε σκεπασμένο περίπου ένα 20 λεπτό να ξεκουραστεί. Και μετά επανέρχομαι. Ναι. Όσο περιμένουμε για το ζυμάρι λίγο να ξεκουραστεί, θα σας δείξω με το προζύμι τι έκανα. Αυτό το έκανα και χθες το βράδυ. Βλέπετε έχει μείνει λίγο προζύμι, όχι πάρα πολύ. Αν και είναι αρκετό αυτό που έχει μείνει, αλλά δεν πειράζει. Τώρα το θέλω απλά να το κάνω συντήρηση για την άλλη εβδομάδα, για το άλλο Σαββατοκύριακο που θα φτιάξω ψωμί. Και τι κάνουμε, βάζουμε ίσα μέρη νερό και αλεύρι. Ολόκληρη τη συνταγή για το προζύμι θα σας τη βάλω στο βίντεο στην περιγραφή που το έχει δείξει ο παππούς πώς το κάνουμε. Τώρα εγώ θα βάλω εδώ ίση ποσότητα, όχι πολύ, ίσα ίσα να το ταΐσω για να μην είναι πεινασμένο. 50 γραμμάρια νερό και θα βάλω και 50 γραμμάρια αλεύρι. Και θα δείτε τι ωραία γίνεται με το ξυλάκι. Ενώ με το κουτάλι άμα το βάλετε μέσα όλο κολλάει πάνω. Το ξυλάκι ανακατεύεται ωραία. Και βλέπετε απλά το σκουπίζουμε λίγο και δεν έχει μείνει σχεδόν καθόλου πάνω στο ξυλάκι. Εγώ έχω πάρει εδώ ένα σακουλάκι και το κλείνω με ένα λάστιχο. Πέρασε το 20 λεπτό μας. Αυτή η πίτσα θέλει υπομονή. Λοιπόν, θα το αφήσουμε άλλα 20 λεπτά να ξεκουραστεί και από εδώ και πέρα θα είμαστε με τα χέρια, όχι με τη σπάτουλα. Πέρασε και το δεύτερο 20 λεπτό. Παίρνουμε λίγο ελαιόλαδο στο χέρι μας. Έχουμε λίγο λαδάκι στα χέρια μας. Και τώρα, από εδώ και πέρα, ένα πολύ σημαντικό πράγμα. Ναι. Πρέπει αυτό το μέρος να είναι συνέχεια από την πάνω μεριά. Και τι κάνουμε? Τώρα το φτιάχνουμε έτσι. Σαν μια μπάλα. Σαν μια μπάλα, ακριβώς. Είναι Και βλέπεις ένα πόσο λίο γίνεται? Ναι, είναι πολύ. Είναι πολύ λίο. Και τώρα εμείς το γεμίζουμε με αέρα ουσιαστικά. Έτσι. Και το κλείνουμε εδώ από κάτω. Το κλείνουμε. Το κλείνουμε. Το κλείνουμε. Είναι σαν ένα λόδι.
Σαν μεγάλη μπάλα μοτσαρέλας φαίνεται. Τώρα βλέπετε αυτά τα... Δείτε το πώς φαίνεται. Εδώ έχει κάποια μαύρα κομματάκια, αυτά που φαίνονται εδώ. Είναι επειδή στο προζύμι βάζω και ολικής. Μόνο αν δεν ξέρεις μπορείς να φτιάξεις πάλι και πάλι πίτσα μέχρι ξέρεις πολύ καλά όπως ο μπαμπάς μου. Τώρα, είμαστε έτοιμοι. Το βάζουμε πάλι έτσι εδώ μέσα. Αυτό που έκανα τώρα θα το επαναλάβουμε άλλες 2 φορές. Ανά 20 λεπτά πάλι περίπου. Λίγο λαδάκι στα χέρια μας. Παίρνουμε το ζυμάρι. Συνεχίζουμε να τραβάμε λίγο προς τα κάτω τις άκρες, να φουσκώσει όσο γίνεται. Έχει γίνει ένα φανταστικό ζυμάρι, το οποίο το ανοίγω λίγο τώρα έτσι. Θα το χωρίσω στα 4. Κάθε μπαλάκι το φτιάχνουμε πάλι έτσι σαν μια μπάλα μοτσαρέλας. Έτσι. Και είναι έτοιμο. Θα ρίξω λίγο λάδι. Μετά τα βάζω πάνω στο πιάτο και ρίχνω λίγο λαδάκι από πάνω. Και τώρα αυτά θα μείνουν στο ψυγείο όλο το βράδυ μέχρι αύριο που θα είμαστε έτοιμοι για να τις ψήσουμε τις πίτσες. Πάμε να φτιάξουμε τη σάλτσα μας. Ναι. Έχει πολύ ωραία μέρα σήμερα που θα τη φτιάξουμε έξω. Από χθες όλη νύχτα περίμενα από αυτό και μας. Ναι. Λοιπόν, Έλενα μου καλή. Ναι. Τώρα θα ρίξουμε όλα μαζί μέσα, οπότε δεν παίζει ρόλο πώς θα ρίχνουμε. Κάτσε να ρίξω εγώ λίγο αυτό, μην γίνουμε χάλια. Ναι, ξέρω. Εδώ έχουμε ντοματίνια κονσέρβα. Ναι. Επειδή οι φρέσκες ντομάτες εδώ δεν είναι και πολύ νόστιμες, τώρα θα ρίξουμε και αυτό που είναι τύπου πουμαρό. Ναι. Θα ρίξω και εγώ τίποτα. Ναι, θα ρίξει το λαδάκι εσύ Έλληνα, απλά ρίχνω αυτό για να μην γίνουμε χάλια λίγο εδώ. Okay. Τώρα θα ρίξει η Έλληνα το ελαιόλαδο όλο. Okay. Ωραία. Μπράβο το κορίτσι μου. Θα ρίξουμε και το μπελτέ ντομάτας. Έτσι, μέσα και αυτός. Εδώ έχουμε, ρίχτω όλο μέσα Έλληνα, είναι περίπου από μισό κουταλάκι του γλυκού. Μαύρο πιπέρι και πάπρικα ή κόκκινο πιπέρι. Πώς να το πεις όπως θες. Όπως θες. Εμείς το λέμε πάπρικα. Αχα. Τώρα θα ρίξει ένα λίγο αλάτι. Πάρε έτσι λίγο. Πάρε λίγο από εδώ. Τόσο. Περίπου τόσο. Να ρίξει εσύ αυτό που έχεις. Και τώρα θα ρίξουμε τα φιλαράκια από βασιλικό. Όλα. Θα τα ρίξουμε όλα αυτά, ναι. Τα φιλαράκια. Και το ίδιο κάνουμε και με το θυμάρι που έκοψε μόλις τώρα η Έλληνα. Αυτά είναι τόσο τρυφερά που και ολόκληρα να τα ρίξουμε. Δεν πειράζει. Το κουτάω. Ναι, μαζί. Άρα εδώ μπορούμε να βάλουμε και σκόρδο άμα θέλουμε. Τώρα οι Ιταλοί βέβαια θα μας μαλώνουν άμα βάλουμε σκόρδο, οπότε δεν θα βάλουμε σκόρδο σήμερα. Και συνεχίζουμε τα υπόλοιπα. Είμαστε έτοιμοι επιτέλους να φτιάξουμε τις πίτσες μας. Επιτέλους. Εδώ όπως βλέπετε τα ζυμαράκια έχουν φουσκώσει πάρα πολύ ωραία. Νόμιζα θα έλεγες εδώ πεινάμε πάρα πολύ. Καλά, ότι πεινάνε. Αυτό είναι το πρόβλημα όταν πότε κάνουμε βίντεο. Δεν τους προλαβαίνω γιατί όλο πεινάνε. Παίρνουμε. Πόσο ωραία τα ζυμαράκια. Φανταστικά. Παίρνουμε το πρώτο ζυμαράκι. Τώρα θέλει προσοχή πως το βγάζουμε. Να μην το ξεφουσκώσουμε. Το επόμενο. Κλείνουμε αυτό το κλείνουμε στην ακρούλα. Θα ρίξουμε σιμιγδάλι. Μπορείτε βέβαια, ψηλό σιμιγδάλι. Μπορείτε να ρίξετε και αλεύρι άμα θέλετε. Το βάζουμε πρώτα με την πάνω μεριά προς τα κάτω. Να πάρει λίγο σιμιγδάλι. Απαλές κινήσεις
τώρα θα το γυρίσουμε αλλιώς, έτσι. Πρέπει να μπει όλο το ζυμάρι σμιγδάμι. Ναι, παντού. Και μόλις είμαστε έτοιμοι, τώρα δεν είμαι επαγγελματίας, έτσι, Ναι. και εγώ έχω μάθει στο σπίτι, οπότε αυτοί που ξέρουν μην κοροϊδεύουνε. Πατάμε πρώτα τις άκρες να δημιουργήσουμε ένα δαχτυλίδι, εκεί που θα είναι η κόρα μας. Αν ακόμα δεν ξέρετε καλά, μπορείς να το δοκιμάσεις και έτσι. Αν θες με πλάστη, μπορείς και με πλάστη, αλλά αν θες να τις κάνει όπως έτσι. Όχι με πλάστη, Έλληνα. Άμα την κάνουμε το πλάστη, όπως την κάναμε παλιά, δεν θα έχει καθόλου αέρα μέσα. Ενώ κοιτάξτε τώρα τι ωραίες φουσκάλες έχει εδώ. Α, γι' αυτό την κάνουμε με τα χέρια. Γι' αυτό την ανοίγουμε τα χέρια. Ναι, αυτή δεν μ' άρεσε η κόρη για την άλλη, αυτή μ' αρέσουν πολλές, είναι πολύ φουσκωτές. Αυτές οι κόρες φουσκώνουν ωραία. Είναι και όλοι φουσκωτές, θυμίζει πάλι χρειάζεται κι άλλο. Ναι. Και την ανοίγουμε σιγά σιγά. Αν δεν βάζει η μεγάλη θα Και μόλις ανοίξει η Έλενα, μετά μπορούμε λίγο να την τραβήξουμε έτσι. Οπότε νομίζω φτάνει τόσο. φαίνεται σαν ένα μαντιλάκι. Τώρα, επειδή αυτή θα μπει στο ξυλόφουρνο και δεν θέλουμε να έχει αλεύρι πολύ από κάτω, καθαρίζουμε αυτό λίγο, να μην έχει. Βάζουμε αυτήν πάλι κάτω. Βάλε Δεν χρειάζεται να βάζεις πολύ γιατί μετά γίνεται πολύ ζουμερή Έλενα. έξω. Ναι, δεν θέλω να κάνει μια φωτιά αληθινή. Θα βάλεις μοτσαρέλα Έλενα στην πίτσα σου. Να έχω λίγο. Μπαμπά, εγώ κάνω πίτσα. Θέλεις Έλενα. Και λίγο σαλαμάκι. Θέλω. Βάλεις και λίγο σαλαμάκι. Θες τίποτα άλλο ένα πάνω? Όχι, μόνο Όχι. θέλω αυτά. Λίγο μοτσαρέλα δεν θέλεις? Να βάλουμε λίγο. Απλά δύο Να, κομμάτια. θα βάλουμε ένα εδώ. Λίγο βαλίσια. Πρώτη. Τώρα ένα θα κάνουμε την αγαπημένη του μπαμπά. Μοτσαρέλα. Η μοργαρίτα. Σαλτσούλα. Αυτός δεν ξέρει πάντα. Δεν μπορεί να κάνει. Όχι μόνο σε αυτό που έχει το έξω. Τον έξω είναι για να όταν έχει ωραίες μέρες να έχει το. Ναι. Δεν είναι για μέσα αυτός ο φούρνος, το απλά είναι για να τους κάνεις έξω. Φτιάξουνε. Και αυτός ο φούρνος είναι για πίτσα. Ωραία. Θα βάλουμε βασιλικό. Και θα βάλω και λίγες φετούλες φρέσκια ντομάτα. Δεν είναι υποχρεωτικό να βάλει ντομάτα. Κοίτα όλα αυτά είναι δικά σου Έλενα. Εμένα μου αρέσει. Λιώνουμε με λίγο ελαιόλαδο. Έχεις άλλο ένα. Τώρα θα τις έφαγαμε έξω, αλλά δεν θα τις φάμε αν έχει πολλές μύτες. Επειδή έχουμε μύγες. Και σηκώνουμε γρήγορα. Με μια κίνηση γίνεται δουλειά. Θα ανοίγουμε και λίγο εδώ. Είμαστε έτοιμοι για φούρνο. Για πάμε. Ωραία φωτιά. «20 δευτερόλεπτα ακόμα και είμαστε έτοιμοι». Έτοιμοι. Τέλειο ψήσιμο. Τέλεια η μαργαρίτα μας. Πάμε να φτιάξουμε ακόμα. Μπορείτε να φτιάξετε πίτσα και στον κανονικό φούρνο του σπιτιού. Τον έχουμε προθερμάνει στο full 250 βαθμούς με τον αέρα και θα δείτε τι ωραία θα ψηθεί και μέσα στον φούρνο της κουζίνας μας. Μετά από 3 λεπτά τη γυρίζουμε. Και είναι έτοιμη η πίτσα. Ορίστε. Όπως βλέπετε και στο φούρνο που ψήθηκε είναι άψογη. Ψημένη και από κάτω και από γύρω. Τέλεια.
Λίγο ριγανίτσα. Η πίτσα μας είναι έτοιμη.